Ως ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πασόφους τους αλήσαν απήξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίο και δι' αυτόν την οικουμένη σαν γυναίξας φιλανθρώπε δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεότο και Παρθένε των χειρών ημών τα έργα κατευθύνων και συγχώρηση των δεσμάτων ημών έτησε ενδοξάλην ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Βουλεύσατε τον Κύριο εν φόβο και αγαλιάστε αυτό εν τρόμο. Πράξαστε παιδείας μήποτε οργιστή Κύριος, καθολικής επιστολής Ιακώβου το ανάγνωσμα. Αδελφοί της σοφός και επιστήμων εν ημίν, δειξάτω εν ημίν εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού εν πρέτη της σοφίας. Ήβε ζήλο μικρόν έχετε και ερηφίαν εν την καρδία ημών, μη κατακαυκάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας. Ούκ έστι αυτή η σοφία άνωφε κατερχομένη, αλλά επίγειος ψυχική δαιμονιώδης. Όπου γαρζήλος και ερηφία και ακαταστασία και παν φαύρο πράγμα. Η δε άνωφε σοφία, πρώτο μεν αγνίεστη, έπειτα ειρηνική, επίοικης, ευπηφής, μεστή ελέους και καρπών αγαθών, αδιάκριτος και ανυπόκριθος. Καρπός δε της δικαιοσύνης εν ειρήνη σπείρεται, της ποιούς εν ειρήνη. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσαμε το Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του κατά Λουκάν, Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Το καιρό εκείνο εμπορεύονται οι γονείς του Ιησού κατέδωσε σε Ιερουσαλήμ τη εορτή του Πάσχα. Και ότε γένετο τον 12, αναβάντων αυτόν εις Ιεροσόλυμα κατά το έβρος της εορτής και τελειωσάντοντας ημέρασον το υποστρέφειν αυτούς, υπέμεινεν Ιησούς ο πέσαν Ιερουσαλήμ και ο Ιωσήφ και η μήτρα αυτού. Νομίσαντες δε αυτόν εν τη συνοδεία είναι. Ήλθον ημέρος οδόν και ανεζήτουν αυτόν εν τη συγγενέσιν και της γνωστής και μη εβράδες αυτόν υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ ζητούντες αυτόν. Και γένετο μεθημέρας 3, έβρον αυτόν εν το ιερό καφεζόμενον εν μέσω των διδασκάλων και ακούντα αυτόν και επερωτώντα αυτούς. Εξίστατο δε πάντες οι ακόντες αυτού επί τη συνέση και τις αποκρίσεσιν αυτού και οι δόντες αυτόν εξεπλάγησαν. Και προς αυτόν η μήτερα αυτού είπε, τέκνον τι επίσας ημινούτος, ειδώ ο πατήρος σου καγώ βινόμενοι εζητούμενσε. Και είπε προς αυτούς, τι ότι εζητείτε με, που κύβεται ότι εις του πατρός μου δίνεμαι. Και αυτοί ουσινήκαν το ρήμα ο ελάλησεν αυτής. Και κατέβη με αυτόν και ήρθε της Ναζαρέτ και είναι υποτασσόμενος αυτής. Η δε μητέρα αυτού διετήρη πάντα τα ρήματα ταύτα εν την καρδία αυτής. Και Ιησούς προέκοπτε σοφία και ηλικία και χάρητη παρά Θεό και ανθρώπης. Δόξα σε Κύριε, δόξα σε.
εν ειρήνη του Κυρίου ευεϊφόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ζυγών ημών, του Κυρίου ευεϊφόμεν, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αμφίμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του πλήρου και του λαού του Κυρίου ευεϊφόμεν, υπέρ του αγιαστήνε το ύβο τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίσει, του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου ευεϊφόμεν, υπέρ των οδοφροντιστηρίων του των διδασκόντων και διδασκομένων, των γονέων και κυβεμόνων αυτών, και πάνω των συντερούντων εις την κατά Θεόν επίδοση του Κυρίου ευεϊφόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ικάρητη, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, Βεσπίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραφόμεθα, ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου ευεϊφόμεν, ο Θεός ημών το πικρό ύβορε που Μωυσέος ο λαός εκεί μεταποιήσας, και τα βλαβερά ύβατα υπηρεσέω άλλα τη θεραπεύσας, και τα ερβάνια ερήφραγγά σας και αχράνος επιφανία. Αυτός και η βέσποτα αγίασον το ύβορ τούτο. Η ενεργία και η επιφυτίση του Αγίου Σου Πνεύματος, και μίσον αυτό γενέστε πάσα της αριωμένης και της μεταλαμβάνους εξ αυτού, ευλογίας του γήνια τρία παθών, πάει σε επιβουλής ορατής και οράτων εξαιτήριων. Ότι σών το κράτος και σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Η ειρήνη πάση, τας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Κλείνω Κύριε Θεού Σου και επάκουσον ημών, ο ενιαρβάνη βαπτιστήν εκαταβεξάμενος και αγιάζας τα ύβατα, και ευλόγησον πάντα Θεός του καραντισμού, και γενέστον ημί Κύριε υγεία ψυχήστε και σώματος. Σιγαρή ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών Σου και ευλογήσον την κληρονομία Σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος, και τόσον φυλάτων βία του σταυρού Σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών Σου και ευλογήσον την κληρονομία Σου, νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος, και τόσον φυλάτων βία του σταυρού Σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών Σου και ευλογήσον την κληρονομία Σου, νίκας της βασιλεύση κατ' βαρβάρων δωρούμενος, και τόσον φυλάτων βία του σταυρού Σου πολίτευμα. Τόσον δωρεών αξίους ημάς πίσω, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών, και παρέχουσιν οι άματα της εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία Σου άχραντε. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, Κύριε Θεός ημών, ο φως εικόν απρόσιτον η πηγή της σοφίας και της γνώσεως, ο το Σολομών της καρδίας των εντάφτα βιβασκόντων και βιβασκομένων, την επίγνωση της εις αληθείας και το φως του το αίδιο. Δώσ' αυτής πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως. Φώτουσον τους οφθαλμούς των ψυχών αυτών, εις το ιδένε αυτούς και ποιήν το φέρημά Σου. Ιούς φωτός ανάκουσον αυτούς εν πατιέργο αγαθό, καρποφορούντας και αυξανωμένους δια της άνωθες σοφίας. Πρεσβείες Παναχράντου και Παναμού Μαγείας Σου Μητρός, των Αγίων Ευόξων Μάρτυρος Δημητρίου του Μιλοβρίδη του Προστάτου και Πολιούχου ημών, της Αγίας Ευόξου Μεγαλομάρτυρος και Θαυματουργού Βαρβάρας, των Αγίων και Δικαίων Θεοπαθώνων Ιωακήμ και Άννης και Πάνων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και άνθρωπος και ελεήμων
Θεός, διελθόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Μικρή και μεγάλη, κυρίως βέβαια η μικρή, η μικρότερη, ότι αυτός ο χώρος, αυτό το πνευματικό κέντρο το οποίο βρίσκεται στην ενορία μας και βρίσκεται εδώ πέρα, είναι δικό σας. Δεν θα το πάρει κανένας μαζί του πουθενά, όπου και να πάρει. Είναι εδώ, της ενορίας μας και πάντοτε θα παραμένει εδώ για να μας διακονεί και για να το δίνετε εσείς ζωή μικρότερη με την δική σας παρουσία. Πρώτον αυτό, δεύτερον, και φέτος, όπως και άλλες χρονιές, και φέτος η ενορία μας σκέφτηκε να δημιουργήσει αυτά τα φροντιστηριακά τμήματα, όπως είναι γνωστό, είναι τελείως δωρεάν για όλους σας, αλλά κυρίως μπορεί να στηρίζεται βέβαια στην δική μας γνώμη ή σκέψη, αλλά κυρίως βέβαια στηρίζεται στους καθηγητές σας, οι οποίοι θα σας διδάξουν αυτά τα που πρέπει να σας διδάξουν. Στηρίζεται σε αυτούς που, όπως το λέω πάντοτε και θα το λέω, με πάρα πολύ αγάπη προς όλους σας, προς όλους εσάς, τα παιδιά, δέχτηκαν αυτή την πρόσκληση, αλλά και πρόκληση παράλληλα, για να σας, όπως το λέμε στην εκκλησιαστική γλώσσα, για να σας διακονήσουν. Γιατί αυτή η διαδικασία και αυτή όλη η προσπάθεια που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, οι καθηγητές σας, είναι διακονία, είναι προσφορά. Δεν είναι απλά εργασία, είναι διακονία. Και παραλαμβάνω με πάρα πολύ κόπο, αλλά κυρίως με πάρα πολύ αγάπη. Και ίσως είναι και η μέρα σήμερα, είναι του Αγίου Άννου του Θεολόγου. Ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος, όσοι δεν τον γνωρίζετε, ήταν ο μαθητής της αγάπης. Είναι αυτός ο οποίος μίλησε και είπε για το πόσο ο Θεός αγαπάει τον άνθρωπο. Και μάλιστα ήταν ο μαθητής ο οποίος βρισκόταν κάτω από το σταυρό του Χριστού, την ώρα που σταυρώναν τον Χριστό. Λοιπόν, αυτός ο μαθητής της αγάπης μίλησε για την αγάπη του Θεού προς τον άνθρωπο και βέβαια είπε ότι κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να λέει ότι αγαπάει τον Θεό αν δεν αγαπάει τους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν, ίσως δεν είναι τόσο τυχαία ημέρα σήμερα που έγινε αυτό, γιατί εσείς, οι μικρότεροι φίλοι μας, αλλά και οι γονείς, κυρίως βέβαια οι μικρότεροι φίλοι μας, από σήμερα, πάντοτε βέβαια, ιδιαίτερα αυτή όλη τη χρονιά, γίνεστε δέκτες αυτής της αγάπης, κυρίως των καθηγητών σας, οι οποίοι, το ξαναλέω και θα το λέω πάντοτε, με πάρα πολύ αγάπη δέχτηκαν να σας διακονήσουν, δηλαδή να προσφέρουν τη γνώση τους για να σας διδάξουν αυτά που πρέπει να σας διδάξουν. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε, έτσι το λέω πολύ, θα το πω πολύ έτσι στην καθολουμένη, είναι να τους εκμεταλλευτείτε με την καλή έννοια της λέξεως. Να εκμεταλλευτείτε αυτή την αγάπη που σας δίνουν και να γίνετε δέκτες. Και άμα γίνετε δέκτες, σωστοί δέκτες, σίγουρα θα προχωρήσετε και θα προοδεύσετε. Έτσι όπως το ευχόμαστε βέβαια όλοι μας. Εκείνο που πάλι θα θέλω να τονίσω είναι ότι, όπως είπαμε στην αρχή, ο χώρος αυτός είναι δικό σας. Είναι το σπίτι σας. Αυτός ο χώρος, όπως το βλέπετε από κάτω μέχρι πάνω, είναι το σπίτι σας. Κάποιοι από εσάς, οι γονείς τους, βρίσκονται και βοηθούν εδώ στο έργο της ενορίας σε κάποιους άλλους τομείς, με διάφορους τρόπους. Αλλά όλοι είμαστε μια οικογένεια, σε μια ενορία. Λοιπόν, αυτός ο χώρος είναι δικό σας, είναι το σπίτι σας. Και απάνω και κάτω, όλο είναι δικό σας. Απλά εκείνο που θα πρέπει να κάνουμε όλοι μας είναι να τον προσέχουμε. Θα είναι κρίμα ή θα είναι άδικο να δημιουργούν οποιασδήποτε φθορές. Καταλαβαίνω, και όλοι βέβαια καταλαβαίνουμε, ότι ο νέος άνθρωπος μέσα του έχει ζωντάνια. Έχει πολλή ενέργεια. Όσο πιο μικρός, όσο πιο πολλή ενέργεια έχει. Και καλά κάνει και την έχει και πρέπει να την έχει. Αλλά αρκεί αυτή η ενέργεια και η ζωντάνια του να διοχετευτούν σε σωστούς δρόμους και να έχουν σωστές βάσεις. Έτσι λοιπόν, θερμή παράκληση, έτσι θα σας παρακαλούσα όλους, να προσέχουμε αυτό το χώρο, να αποφύγουμε όσο το δυνατόν τις φθορές.
Και πάλι καλώς ήρθατε. Το Θεό να σας δίνει δύναμη, να έχετε όλοι σας καλή πρόοδο. Η Αγία Βαρβάρα να σας προστατεύει και τώρα και πάντοτε σε ό,τι κάνετε στη ζωή σας. Τώρα έχετε το έργο του σχολείου, μεθαύριο θα έχετε κάτι άλλο, αυτά τα χρόνια θα περάσουν, θα τα θυμάστε όμορφα. Να είστε όλοι γεροί, δυνατοί, να έχετε υγεία και εσείς και οι γονείς σας, τα αδέρφια σας, οι οικογένειές σας. Και εγώ προσωπικά, να φαντάζομαι και όλοι μας, σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο στη ζωή σας και να έχετε μια καλή χρονιά, καλή πρόοδο και η ευλογία του Θεού να είναι πάντα μαζί σας. Να είστε όλοι σας καλά. Καλησπέρα, καλή χρονιά έχουμε σε όλους, καλή πρόοδο στα παιδιά. Έγινε μια μεγάλη προσπάθεια να γίνει το πρόγραμμα, έχει βγει ένα πρόγραμμα, είναι δύσκολο να το αλλάξουμε γιατί είναι πάρα πολλοί συνάδελφοι και καθηγητές που θα ασχοληθούν και έχουν και άλλες δραστηριότητες. Τώρα τελειώνοντας θα μοιράσουμε το πρόγραμμα ανατάξει εγώ και η κυρία Αναστασία. Αλφα και Β γυμνασίου. Όσοι έχουν παιδιά στην Α και στη Β γυμνασίου θα πάνε στην κυρία Αναστασία. Οι υπόλοιποι θα έρθουν σε μένα να θα δίνουμε σε ένα χαρτάκι το πρόγραμμα σε κάθε μαθητή και από αύριο. Όσοι είναι για την γυμνασίου από την Υγείου κάτω εκεί πίσω θα είναι. Εγώ να περάσει από εκεί. Θα είναι εκεί ο σπισμός.